Είναι μαζί μας ο Θεόδωρος Τρίφων, είναι πρόεδρος της Ελληνικής Πανελλήνιας Ένωσης Φαρμακοβιομηχανίας και μέλος και στη διοίκηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Φαρμακοβιομηχανίας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Βεβαίως, ναι, πολύ είστε μια χαρά. Ήθελα να ξεκινήσω να ρωτήσω το εξής, επειδή ακούσαμε πολλά από τον Πρωθυπουργό στη ΔΕΘ. Εμείς έχουμε αναλύσει πολύ και τα μέτρα και τις εξαγγελίες και όλα αυτά. Ένα από αυτά που ακούστηκε ήταν ότι θα δοθούν 50 εκατομμύρια ευρώ για να ενισχυθεί ένα ταμείο καινοτομίας φαρμάκων. Πώς τη βλέπετε αυτή την πρωτοβουλία και τι αντίκρισμα πρακτικό έχει? Κάθε πρωτοβουλία η οποία διευκολύνει την πρόσβαση των ασθενών στα απαραίτητα φάρμακα είναι σημαντική. Το ταμείο αυτό ουσιαστικά θα έρθει να αποζημιώσει ακριβές νέες καινοτόμες θεραπείες, οι οποίες με κάποιες διαδικασίες θα μπορούν να διαθέσουμε και στους Έλληνες πολίτες. Αυτό είναι σημαντικό. Φυσικά εξίσου σημαντικό είναι να μπορεί να καλύπτεται ένα μεγάλο μέρος των αναγκών του Έλληνα ασφαλισμένου με φάρμακα και κυρίως παραγόμενα φάρμακα, έτσι ώστε να μην είμαστε εξαρτημένοι από εισαγωγές σε περίοδο κρίσης. Μάλιστα. Άρα δηλαδή, αυτά τα χρήματα, απλά να καταλάβω, πού θα πάνε δηλαδή? Θα κάνουμε στην Ελλάδα, θα φτιάξουμε εμείς καινοτόμα φάρμακα made in Greece, το πούμε έτσι? Όχι. Αυτά τα χρήματα θα αποζημιώνουν εισαγόμενα κυρίως νέα ακριβά φάρμακα, όπως οι γονιδιακές θεραπείες, τα οποία πολλές φορές καθυστερούν να μπουν στην ελληνική αγορά, όχι όμως πάνω από τις άλλες χώρες της Ευρώπης, και στο πλαίσιο αυτό δόθηκε ένα επιπλέον ποσό. Γιατί δίνεται αυτό το ποσό? Διότι έχουμε αυξανόμενες ανάγκες παγκόσμια και πανευρωπαϊκά του πληθυσμού, μεγαλώνουμε, μπαίνουν νέες θεραπείες, υπάρχει μεγαλύτερη διάγνωση, τα νέα φάρμακα είναι πολύ πιο ακριβά, άρα δεν επαρκεί ο υπάρχον προϋπολογισμός, που στην Ελλάδα έχει μειωθεί και αρκετά μετά την κρίση, για να καλύπτονται και τα υπάρχοντα φάρμακα και τα νέα φάρμακα. Πάντως, πάνω σε αυτό που λέτε, είχα διαβάσει πριν να σας πω ένα ρεπορτάζ, αν δεν καλά, στην εφημερίδα Το Βήμα. Ήταν πρόσφατα, πριν από 2 εβδομάδες, που έλεγε ότι αρκετά καινοτόμα φάρμακα δεν φτάνουν στην Ελλάδα. Και έλεγε η εφημερίδα ότι είναι το υψηλό κόστος και η χαμηλή αποζημίωση. Και είναι θεραπείες και φάρμακα που δεν φτάνουν στην Ελλάδα. Αυτό δεν ξέρω πόσο μεγάλο είναι το ζήτημα αυτό και αν μπορεί να αντιμετωπιστεί. Το ζήτημα αυτό είναι πανευρωπαϊκό. Θα έλεγα και παγκόσμιο. Αυτή τη στιγμή, με βάση τα στοιχεία τα οποία έχουμε, τα στοιχεία τα επίσημα από τον ΕΟΦ και από την Ευρωπαϊκή Εγκριτική Επιτροπή, ΕΜΑ, την τετραετία 2020 με 2023 έχουν εγκριθεί 173 νέα φαρμακευτικά προϊόντα στην ευρωπαϊκή αγορά. Από αυτά τα 90 είναι ήδη διαθέσιμα στους Έλληνες ασθενείς. 90 προς 173 είναι στο μέσον όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επίσης, πολλά από αυτά δεν έχουν αποδεδειγμένα καλύτερο θεραπευτικό αποτέλεσμα σχέση με υπάρχοντες θεραπείες που είναι πιο φθηνές. Όλα αυτά λοιπόν μπαίνουν σε μια εξίσωση, αφενός μεν η πρόσβαση, αφετέρου ο προϋπολογισμός του κάθε κράτους. Στην Ελλάδα όμως είμαστε στην πρόσβαση λίγο πάνω από το μέσον όρο με βάση τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, 90 στα 173. Άρα, συνολικά, κύριε Τρίφων, πώς μπορούν να αυξηθούν οι επενδύσεις που γίνονται στην Ελλάδα στον τομέα του φαρμάκου? Υπάρχουν τα κίνητρα και αν υπάρχουν κάποιες επενδύσεις που να δρομολογούνται? Εδώ νομίζω πιάνουμε και την ουσία της συζήτησης και αυτά τα οποία κάνουμε και λέμε επηρεάζουν από διάφορες απόψεις την καθημερινότητα και τη ζωή όλων των Έλληνων πολιτών. Διότι αύξηση της επένδυσης στην εγχώρια παραγωγή φαρμάκων σημαίνει καλύτερη πρόσβαση, ταχύτερη πρόσβαση, πιο σίγουρη πρόσβαση των Ελλήνων ασφαλισμένων στα φάρμακα. Η ελληνική παραγωγή, η εγχώρια παραγωγή μπορεί να καλύψει μέχρι 60-65%, άρα σε περίοδο κρίσης, COVID αντίστοιχα, άμα κλείσουν τα σύνορα, έχοντας εξασφαλίσει πρώτες ύλες, θα μπορούμε να καλύψουμε με εγχώρια παραγόμενα φάρμακα το 65% των αναγκών. Πρώτον. Και δεύτερον, οι μεγάλες επενδύσεις ουσιαστικά διασφαλίζουν θέσεις εργασίας, καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας, φόρους και εισφορές στην Ελλάδα, εξαγωγή σε ανταγωνιστικότητα. Αυτό γιατί είναι σημαντικό? Διότι ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι ένα από τα μεγαλύτερα θέματα είναι πώς η χώρα μας θα παράγει περισσότερα. Έχουμε έλλειμμα εμπορικού ισοζυγίου, είναι οικονομικό ατόπιμα, να το πω έτσι, το να εισάγουμε αυτά τα οποία μπορούμε να παράγουμε,
Και ουσιαστικά εισάγοντας πράγματα δίνουμε φόρους έσοδα στο κράτος στη Γαλλία, στη Γερμανία, στην Αμερική. Άρα στερούνται από την ελληνική οικονομία και κοινωνία και αυτή η στέρηση που μπορεί να έχουμε σημαίνει λιγότερα χρήματα για παιδεία, για υγεία, για αύξηση μισθών, για να αντιμετωπιστούν όλα αυτά τα θέματα. Εγώ είμαι πολύ περήφανος γιατί εκπροσωπώ την εγχώρια παραγωγή. Δεν είμαστε πολλές μεγάλες εταιρείες συνολικά στη βιομηχανία. Άρα, και στη φαρμακοβιομηχανία. Για τι μερίδιο αγοράς μιλάμε? Έχουμε όμως 51 παραγωγικές μονάδες στην Ελλάδα. Ναι. 51 παραγωγικές μονάδες που παράγουμε κυρίως φάρμακα που έχει λήξει πατέντα και με προσθέμενη αξία και είναι το 10% του δυναμικού της Ευρώπης. Αυτό δημιουργεί ένα σημαντικό παραγωγικό οικοσύστημα και συμβάλλουμε έτσι ώστε και η βιομηχανία να έχει μεγαλύτερο μερίδιο στο ακαθόριστο εγχώριο προϊόν με όλα αυτά τα θετικά τα οποία είπα πριν. Ένας τομέας που είχα διαβάσει πέρσι ότι θα μπορούσε να αναπτυχθεί περισσότερο στην Ελλάδα και δεν έχει γίνει προς το παρόν είναι ο τομέας των κλινικών δοκιμών. Γιατί αυτό θα βοηθούσε και κάποιους ασθενείς να έχουν πρόσβαση σε φάρμακα τα οποία σε άλλη περίπτωση να μην μπορούν να πάρουν και είναι πολύ χρήσιμο και για την ιατρική και για την φαρμακοβιομηχανία. Γιατί δεν έχουν γίνει αντίστοιχες επενδύσεις ως τώρα ώστε να αναπτυχθεί περισσότερο αυτό? Νομίζω ότι έχουν γίνει βήματα τα τελευταία 2 χρόνια και έχουν αυξηθεί οι κλινικές μελέτες. Για να γίνει αυτό πρέπει να έχουμε πιστοποιημένα κέντρα, το οποίο γίνεται όχι με τους ρυθμούς που θα έπρεπε να γίνει, που θα γίνονται κλινικές μελέτες. Εγκριτικές διαδικασίες έχουν επιταχυνθεί και φυσικά και οι ξένες εταιρείες να βάλουν την Ελλάδα μέσα στο χάρτη περισσότερο, να έχουν και αυτές τα κίνητρα, αλλά και να το βάλουν μέσα στο χάρτη περισσότερο. Η Ελλάδα είναι μια μικρή αγορά, άλλες φορές επιλέγεται, άλλες φορές όχι. Ένας από τους τομείς όμως που και εμείς σαν βιομηχανία και ελληνική βιομηχανία θα αναπτύξουμε τα επόμενα χρόνια είναι αυτό ακριβώς. Κάποιες τράπεζες δεδομένων θα βοηθήσουν στην επιτάχυνση αυτών των κλινικών μελετών. Απ' την άλλη όμως, επανερχόμενος σε αυτό που είπατε πριν, την τελευταία πενταετία έχουν δοθεί κάποια κίνητρα τα οποία προέρχονται από δικά μας χρήματα μέσω εκπτώσεων, τα οποία όμως έχουν δημιουργήσει ένα σημαντικότατο οικοσύστημα. Νομίζω ότι είναι ένα από τα 3 πιο επιτυχημένα προγράμματα του Ταμείου Ανάκαμψης, όπου έχουν ουσιαστικά τα χρήματα τα οποία παίρνουμε από το Ταμείο Ανάκαμψης και από τον Έλληνα φορολογούμενο έχουν μεταφραστεί σε μπετά, σε εργοστάσια, σε ερευνητικά κέντρα, σε θέσεις εργασίας, σε φόρους, σε εισφορές. Και έχει κατευθείαν αντίκτυπο στην ελληνική οικονομία. Αυτό είναι και... Έχουμε σε εξέλιξη οι ελληνικές βιομηχανίες 1,8 δις ευρώ σε επενδύσεις. Είχαμε τη συγκυρία και ο Υπουργός Ανάπτυξης, ο ΝΙΝ, επισκέφθηκε χθες ένα μεγάλο οικοσύστημα της εταιρείας μας στην Ανατολική Αμερική, ο κ. Θεοδωρικάκος, όπου είδε στην πράξη Έλληνες εργαζόμενους, 200 άτομα στον ποιοτικό έλεγχο νέους επιστήμονες, με βασικό μισθό 30%, με μισθό 30% πάνω από το βασικό, ερευνητικά κέντρα, εργοστάσια, οικοσυστήματα τα οποία θα ζήλευαν όλες οι χώρες. Αυτό εμείς προσπαθούμε να κάνουμε. Το 2019 υπεγράφει τότε ένα μνημόνιο συνεργασίας με την ελληνική κυρίως βιομηχανία. Έχουμε το 20% της αγοράς και το 80% των επενδύσεων και αυτό έχει υλοποιηθεί. Είναι από τα λίγα προγράμματα που έχουν υλοποιηθεί με τόση επιτυχία. Και θα συνεχίσει να υλοποιείται, διότι η ελληνική βιομηχανία και παρέχει ποιοτικά φάρμακα σε καλές τιμές στο ελληνικό σύστημα και εξάγει. Εγώ μόνο με τελευταία ερώτηση θέλω να κάνω, γιατί είναι ένας καημός, τον έχουν και νομίζω όλοι οι Έλληνες γονείς. Και εμείς το να γυρίσουν παιδιά που έχουν φύγει στο εξωτερικό και καλοί νέοι επιστήμονες. Αυτά τα κέντρα που λέτε καινοτομίας, βιοϊατρικής τεχνολογίας, πείθουν Έλληνες που έχουν πολύ καλούς επιστήμονες στο εξωτερικό και ερευνητές και άλλα. Να γυρίσουν πίσω, να δουλέψουν σε αυτά. Έρχονται. Γιατί είναι και ένας κλάδος που δίνει υψηλούς μισθούς η φαρμακοβιομηχανία. Αυτό είναι και το δικό μας στοίχημα. Δεν είναι εύκολο. Όπως είπα και πριν, είναι λίγες οι μεγάλες βιομηχανίες που μπορούν να το κάνουν αυτό. Πρέπει να ενισχυθεί η συνεργασία βιομηχανίας, ερευνητικών κέντρων, πανεπιστημίων, πολιτείας, να υπάρξει ένας κεντρικός σχεδιασμός πιο στοχευμένος για όλα τα ερευνητικά κονδύλια και με αυτές τις προϋποθέσεις μπορεί να έρθουν. Εμείς για το μεγάλο πάρκο καινοτομίας που κάνουμε στα Σπάτα, η εταιρεία Ελπέν, που είναι και το μεγαλύτερο στην Ανατολική Ευρώπη, ήδη έχουμε 5 κορυφαίους επιστήμονες από την Αμερική, Έλληνες που έχουν έρθει πίσω και στην επόμενη πενταετία θα δημιουργήσουμε 40 θέσεις εργασίας για το συγκεκριμένο αυτό τομέα.
Στις παραγωγικές μας μονάδες, επίσης, έχουμε πάρα πολλούς από το εξωτερικό που θέλουν να γυρίσουν, αλλά αυτό πρέπει να πολλαπλασιαστεί. Δεν είναι ακόμα ένα κρίσιμο μέγεθος. Εάν τα επόμενη πενταετία, σε σχέση με αυτά τα οποία λένε στην Ευρώπη, θα επενδυθούν πολλά χρήματα στην καινοτομία για να είμαστε ανταγωνιστικοί με Αμερική και με Ασία, δημιουργηθεί και εδώ ένα μεγαλύτερο οικοσύστημα, ναι, πιστεύω ότι θα γυρίσουν περισσότεροι νέοι. Για μένα το πιο βασικό κομμάτι είναι να ενισχυθεί η παραγωγή, η εγχώρια παραγωγή, να σταματήσουμε να εισάγουμε ό,τι παράγουμε, έτσι ώστε να κρατηθούν λεφτά στην Ελλάδα, θέσεις εργασίας στην Ελλάδα, φόροι στην Ελλάδα. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα της ελληνικής κοινωνίας και οικονομίας για όλους μας.